Η Μέρη Σινατσάκη είχε συλληφθεί για εγκλήματα κατά των μαλλιών της για το λανσάρισμα της σειράς Goodbye Diamonds της Garnier. Μας ζητήθηκε να βρούμε τη συνέχεια της ιστορίας για να περάσουμε σε μια νέα δημιουργική πλατφόρμα όπου θα επικοινωνούσαμε όλες τις σειρές Garnier για το 2014. Και εμείς πήγαμε τη Μέρη στα δικαστήρια. Κατηγορώ την φούρτσα της Σινατσάκη, διότι δεν έκανε τίποτε για να συγκρατήσει από τον ολισθηρό κατήφορο την τρίχα της. Με μια σκηνή που θυμίζει αγαπημένο ελληνικό κινηματογράφο, η υπεράσπιση ζητά την αθώωση της για τον κατήφορο που έχουν πάρει τα μαλλιά της. Μέσα από τα social media, ο κόσμος κλήθηκε να μπει στο freemary.gr, να δει το βίντεο από το δικαστήριο και να ψηφίσει ναι. Για να αφαιθεί η Μέρη ελεύθερη, χρειάζονταν 10.000 ναι και ο καθένας μπορούσε να ψηφίσει μόνο μία φορά. Το κοινό πολύ γρήγορα αντέδρασε θετικά, ψήφισε αλλά και διέδωσε την ετοιμιγορία του. Η Μέρη Σινατσάκη είναι αθώα. Ησυχία! Σε λιγότερα από 5 μέρες μαζεύτηκαν πάνω από 10.000 ναι, ενώ το βίντεο έφτασε 350.000 views και έτσι η Μέρη αφέθηκε ελεύθερη σε ένα νέο κόσμο ομορφιάς και περιποίησης των μαλλιών, την Fructisland.